Άρα λοιπόν τις δημιουργούμε τις φωτογραφίες, τις εικόνες. Όπως δημιουργεί και ένα πίνακα ένας ζωγράφος. Έτσι είναι η δικιά μου θεώρηση. Αυτά που σας λέω είναι δικά μου. Δεν σημαίνει ότι είναι σωστά ή λάθος, είναι η δικιά μου φιλοσοφία για τη φωτογραφία. Ζω από αυτή τη δουλειά, δεν έχω κάνει καμία άλλη δουλειά ποτέ στη ζωή μου. Είμαι 29 χρόνια φωτογράφος, προέρχομαι από μια οικογένεια φωτογραφική και δεν έχω ασχοληθεί με τίποτε άλλο. Μ' αρέσει αυτό που κάνω, το λατρεύω και παρόλο που περνάνε τα χρόνια και βάφω και τα μαλλιά άσπρα, συνεχίζει να μ' αρέσει με το ίδιο πάθος που μ' άρεσε όταν ξεκίνησα. Okay. Αυτό ήθελα έτσι να το μοιραστώ μαζί σας. Και όποιος μπορεί να του δώσει μια έμπνευση, καλώς.